Έπρεπε να το κάνω. Δεν είχα επιλογή. Αναγκάστηκα. Δεν ήμουν ικανός να τα σταματήσω όλα αυτά. Υπήρχε κάτι που θα μπορούσα να είχα κάνει. Γκόρμ, θα μπορέσεις ποτέ να με συγχωρέσεις για την τραγική μοίρα στην οποία σε καταδίκασα για πάντα? Τι θα μπορούσε να είχε συμβεί αν είχα πράξει αλλιώς? Τα όμορφα εδάφη σου θα είχαν πιθανότητα να καταστραφεί. Τίποτα άλλο δεν θα μπορούσε να αντισταθεί σε τέτοια βιαιότητα. Είσαι η γη στην οποία αποφάσισα να δώσω ζωή στα πιο ισχυρά και εκπληκτικά όντα που υπάρχουν. Θα έπρεπε να είσαι μια γη ειρήνης και ελπίδας, μια γη στην οποία τα στοιχεία θα μπορούσαν να ζήσουν σε αρμονία. Το νερό σου το καταγάλανο, το οποίο έδωσε ζωή στη φύση, και έτσι υπάρχουν τόσα πολλά όμορφα και καρποφόρα δάση. Πάνω από όλα βασίλευε ο πιο φωτεινός ουρανός που θα μπορούσε μια γη να έχει. Κάθε ζωντανό πλάσμα ζούσε σε ένα παράδεισο. Η αδελφότητα και η ισορροπία των φυλών ήταν καλοδεχούμενες στα χέρια σου, που μόνο αγάπη και προστασία θέλησαν να προσφέρουν. Εγώ τα δημιούργησα όλα αυτά και τώρα φοβάμαι πως τα έχω καταστρέψει. Τι θα απογίνεις εσύ τώρα? Συγχώρεσέ με, Γκόρμ. Αν η μοίρα σου είναι να χαθείς, θα χαθώ και εγώ μαζί σου. Ίσως να μπορούσα να είχα κάνει κάτι, να είχα επέμβει νωρίτερα, τότε που ήταν επανόρθωτο μπορούσα ακόμα να αποφευχθεί. Αυτή η μάχη έπρεπε να την είχα σταματήσει. Όλα ξεκίνησαν να καταραίουν μετά από εκείνη τη στιγμή. Έπρεπε να είχα σταματήσει τη μεγάλη μάχη στην κοιλάδα του Πεπρωμέ. Ήρθε το τέλος. Εσύ ήθελες να φτάσουμε μέχρι εδώ. Τώρα θα πληρώσει για τις πράξεις σου. Δεν με φοβίζουν τα λόγια σου. Αλλά θυμάσαι. Δεν θα ξεφύγεις. Η δύναμη του σκότους μου θα σε καταστρέψει και το φως σου θα σβήσει μια για πάντα. Την τελευταία φορά κατάφερες να ξεφύγεις, αλλά αυτή τη φορά θα υπάρξει νικητής σε αυτή τη μάχη. Ο Άρχοντας Φωτός! Παράτατα. Θα διαγράψω την ύπαρξή σου με τη δύναμή μου. Ποτέ! Έχω περισσότερη μαγεία, παραπάνω δύναμη. Δεν μπορείς να με βλάψεις. Ούτε μια κρατσουνιά δεν μπορείς να μου κάνεις. Η δύναμη του φωτός είναι αξιολύπητη. Λούμινους, ο υπέρμαχος του καλού. Δεν διανοείσαι καν τη δύναμη που πατρουλώ από το σκοτάδι. Θα χαθείς μέσα στις σκιές μου. Εσύ είσαι το κακό, φόβε. Η μαύρη πανούκλα που μολύνει τον Γκόρμ. Αυτή που θα το καταστρέψει αν δεν τη σταματήσει κάποιος. Θα σε εμποδίσω με όλη τη δύναμη που κρύβω μέσα μου, ακόμη και κοστίσει τη ζωή μου. Μόλις σε ξεφορτωθώ, τίποτα δεν θα με σταματήσει από το να πάρω το μάτι της ζωής, να το παραδώσω στο Μαγκόρ και μαζί του να εξαφανίσουμε ένα-ένα αυτά τα άχρηστα πράσματα που αποκαλείς φίλους. Θα καταστρέψω τον κόσμο όπως το ξέρεις και τη θέση του θα πάρει ένα βασίλειο βυθισμένο στο χάος και στο σκοτάδι. Το μάτι της ζωής είναι μια πηγή αστήρευτης ζωής. Αποτελεί την ουσία του ίδιου του Γκόρμ. Μόνο μια αγνή καρδιά αξίζει να το κρατήσει. Μόνο με εμάς είναι ασφαλές. Δεν θα επιτρέψω ποτέ να πέσει στα μοχθηρά χέρια του κακού. Από αυτή τη μάχη διαρρέεται μεγάλη υπερδιαστατική ενέργεια. Το νησί κινδυνεύει να βανιστεί.
Πρέπει να τους σταματήσω. Δεν θα έπρεπε να το κάνω, αλλά αναγκάζομαι. Λούμινους! Λούμινους! Σταμάτα! Αρχαία σοφέ! Δεν είναι ασφαλές να αποκαλύπτεσαι. Άκουσέ με. Δεν πρέπει να συνεχίσεις αυτή τη μάχη. Το μίσος που έχεις για το φόβο μπορεί να διαφθείρει το πνεύμα σου, να σε τυφλώσει. Κοίτα γύρω σου. Η οργή που τρέφεις μέσα σου έχει ολέθριες συνέπειες για τον Γκόρμ. Όχι! Δεν μπορώ να σταματήσω τώρα. Η νίκη μου είναι σίγουρη. Δεν μπορείς να μου ζητάς να σταματήσω τώρα. Ο φόβος και ο Μαγκόρ έχουν ενώσει τις δυνάμεις τους. Μόνο εγώ μπορώ να τους αντισταθώ και να αντιμετωπίσω όλο αυτό το σκότος. Δεν υπάρχει χρόνος. Μαζί μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία της μάχης. Πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας με την ενέργεια του λευκού φωτός. Έπειτα οι δυνάμεις του μύθου θα απελευθερωθούν, οι οποίες θα δώσουν νέα διάσταση στις ικανότητες των αρχόντων της φύσης. Θα λάβουν την ισχύ του φωτός που θα σε διαπεράσει και θα τους χαρίσει νέες ικανότητες. Δεν θα είσαι ο ίδιος, θα αποκτήσει την ταχύτητα του φωτός και τη δύναμη του κεραυνού. Εμπιστεύσουμε, απελευθερώσου από το θυμό σου ενάντια του φόβου. Η μάχη θα τελειώσει εδώ. Ο αρχαίος σοφός έχει δίκιο. Οι νέες δυνάμεις θα με κάνουν ανίκητο. Η μεγάλη και αποτελειωτική ήττα του φόβου είναι κοντά. Λαμπερέ κεραυνέ, έλα σε μένα. Φως ζωοδόχο, σύμβολο της ελπίδας, αιώνια πηγή της αγάπης, έλα σε μένα. Επίτρεψέ μου να χαρίσω τις δυνάμεις σου στους γκορμίτι αδελφούς μου. Επίτρεψέ τους να αποκτήσουν την αρχαία δύναμη και την αιώνια αντοχή. Ναι, το νιώθω. Μεταμορφώνομαι. Πώς δώρο σε σένα, Άτλα, άρχοντα της γης. Σου χαρίζεται η δύναμη της ασημένιας πανοπλίας. Σκληρότερη από διαμάντι, καλύτερη από ατσάλι. Με την πανοπλία αυτή θα είσαι άτρωτος. Η δύναμη του φωτός θα σου χαρίσει επίσης τη ρόμη του μάσκο. Αλλάζω. Νιώθω το σώμα μου να αλλάζει. Νιώθω δυνατότερος. Νιώθω τη δύναμη του μύθου να με διαπερνά. Χαρίζω τη δύναμη και σε σένα, Σαλάχη, άρχοντα της θάλασσας. Τώρα θα κατέχεις την ορμή χιλιάδων ωκεανών και την αγνότητα του κρυστάλλινου νερού. Μέσα σου θα ξυπνήσει η βαθιά βιοφωταυγία. Τώρα οι τηλεπαθητικές σου ικανότητες θα είναι κολοσιαίες. Νιώθω τις νέες μου δυνάμεις. Νιώθω άτρωτος. Πώς και σε εσένα, Αμαζόνιους. Χάρη στη δύναμη της μίμησης θα μπορείς να γίνεις αόρατος στα μάτια των αντιπάλων σου. Μεταμορφώνομαι. Μεταμορφώνομαι. Αυτή η νέα πανοπλία ενισχύει την αντοχή μου, ανανεώνοντάς με διαρκώς με ενέργεια. Τι πράγμα, τι μαγεία είναι αυτή, δεν το πιστεύω. Μόνο ο αρχαίος σοφός είναι τόσο ισχυρός που θα μπορούσε να εκτελέσει τέτοιο ξόρκι. Παράτα τα φόβε, τώρα δεν έχεις ελπίδα απέναντί μας. Υποχώρησε με το στρατό σου και εξαφανίσου από τον Γκόρμ. Δεν υπάρχει μέρος για εσένα εδώ. Θα σε κυνηγήσω όπου κι αν πας. Μαγκόρ, πού είσαι? Χρειαζόμαστε ενισχύσεις. Μην το είσαι, φόβε. Γνωρίζω κι εγώ τον τρόπο για να σας βοηθήσω με τις δυνάμεις του μύθου. Με αυτές θα μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τους εχθρούς σας, έχοντας την ίδια με αυτούς δύναμη. Επιπλέον, ο αρχαίος σοφός αναγκάστηκε να αποκαλύψει την κρυψώνα του. Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Καταστρέψτε τους εχθρούς μας και οδηγήστε τις στρατιές του σκότους στο μάτι της ζωής. Σκότος απόκρυπτο, πυκνό και διάσπαρτο. Σκότος σύμβολο της λύθης και της απελπισίας. Σκότος που καλύπτεις και διαφθείρεις τα πάντα. Έλα σε εμένα. Φέρε την απελπισία ως πηγή της ενέργειας και δύναμής μου. Κυρίευσε τα σώματα του συντρόφου μου έτσι ώστε να γίνουν πιο δυνατοί και αδύστακτοι από ποτέ. Ναι.
Φίνιξ, άρχοντα των ουρανών, απογειώσου! Τα φτερά σου πλέον θα λάβουν από τη δύναμη που θα σε διαπερνά. Οι φοβητοί στους αντιπάλους σου, με τη δύναμη του μαγικού κεραυνού, το σώμα σου θα γίνει εξωπραγματικά ισχυρό αλλά και ελαφρύ. Μεταμορφώνομαι! Τώρα είμαι γρήγορος σαν την αστραπή. Και εσύ, Αρμαγεδόν, άρχοντα του ηφαιστείου, θα αποκτήσεις τις δυνάμεις μύθος. Το σώμα σου θα γίνει πιο δυνατό. Το χέρι σου ίδια η καταστροφή, αφού σου δίνω την ικανότητα της ολοκληρωτικής καύσης. Όσο αυξάνεται η ενέργειά σου, τόσο θα αλλάζει και το χρώμα σου. Μεταμορφώνομαι! Η φλόγα μέσα μου θα κάψει την ψυχή των αντιπάλων μου. Κανείς δεν μας σταματά τώρα. Ακολουθήστε με! Οι μύθος έπρεπε να χρησιμοποιηθούν, έπρεπε να προσπαθήσουμε. Οι άρχοντες χάρη στις νέες τους δυνάμεις ήταν έτοιμοι να βάλουν ένα τέλος στη μάχη. Όλα ήταν έτοιμα να επιστρέψουν στο φυσιολογικό. Η ειρήνη θα επέστρεφε. Αλλά λίμωνο. Ποιος θα μπορούσε να γνωρίσει ότι ο Μαγκόρ, χάρη στα σκοτεινά ξόρκια του, είχε αποκτήσει τη γνώση των απόκρυφων δυνάμεων μύθος. Δυνάμεις που διέφθυρε, υπόταξε και αφιέρωσε στο κακό. Πώς θα μπορούσα να προβλέψω κάτι τέτοιο? Οι μεγαλειώδες μάχες που έλαβαν χώρα στην κοιλάδα του Άστρεκ δεν πιάνουν μία μπροστά στον επικό πόλεμο επί της δυνάμεις μύθος. Ένας πόλεμος που θα γραφόταν στη ιστορία του Γκόρμ, τόσο απίστευτος που η κοιλάδα της απελπισίας άλλαξε όνομα. Όλοι από τότε και ύστερα την αποκαλούσαν κοιλάδα του πεπρωμένου. Λούμινους, ετοιμάσου! Σπαθί φωτιάς! Μόνο αυτό μπορείς να κάνεις. Κεφαλοθραύστης! Κα! Υπέρμαχοι του καλού! Δύναμη μύθος! Για να σας δούμε, έχουμε κι εμείς τις δυνάμεις μύθος. Θα σας καταστρέψουμε! Επίθεση! Θανατηφόρα λάβα! Ορμή του ανέμου! Ενεργειακό φράγμα! Σαλάχη, ζάμισέ μου τη δύναμη του διαφωτισμού σου και δες με! Καταναμένη βαλανίδια! Αφού του παίζουν σκληρή φίνη, σας εκτοξεύσουμε μια μπάλα λάβας! Μην ανησυχείτε φίλοι μου, το έχω εγώ! Σφαίρα πλάσματος! Σφαίρες ενέργειας! Τι πόγνος! Δεν μπορώ να αντέξω για πολύ! Πρέπει να φύγω μακριά από τις βολές τους! Αντιστάσου ευγενή άρχοντα των θαλασσών! Απρόσεκτε Αμαζόνιους! Ακτίνα φωτονίων! Βοήθεια! Θα σε προστατεύσω από την παροπλία μου! Σε ευχαριστώ, Πέτρινε φίλε μου. Γι' αυτό είναι οι φίλοι. Όλοι έναν. Και ένας για όλους! Θαλάσσιο κύμα! Αρμαγεδόν, δεν παίζουμε εδώ. Δεν μπορείς να αντέξεις μια τέτοια επίθεση. Άσε με να σε βοηθήσω. Όχι, δεν χρειάζεται. Κοίτα εδώ. Διαπεραστικά φτερά! Αφήστε κάτι και σε μένα, σύντροφοι. Θέλετε να δείτε ένα νέο κόλπο μου? Με τις νέες μας δυνάμεις μύθος. Φράγμα φωτός! Στράτια του σκότου! Γενναίοι, ανδροί και ακόμα πιο δυνατοί. Αυτή είναι η κορμίτη μύθος.
αντιμέτωποι μεταξύ τους στη μάχη της κοιλάδας του πεπρωμένου, η μεγαλύτερη μάχη του Γκορμ. Αλλά και πάλι κανένας τους δεν επικράτησε. Ο Μαγκόρ είναι ένας ισχυρός μάγος. Έδωσε στους ακολούθους του τη δύναμη μύθος, όπως και εγώ. Το κακό είναι δυνατό μέσα του. Απρόσμενα γεγονότα συνέβησαν στον Γκορμ. Νέα και φρικαλαία πλάσματα θα εμφανιστούν. Το καλό και το κακό θα έρθουν αντιμέτωποι ξανά. Μια νέα μάχη ερχόταν. Το Γκορμ θα γνώριζε τη μάχη των γιγάντων.